Προβατίνα στη σχάρα με τον κλασικό τρόπο ψησίματος σας έχω δείξει. Όπως επίσης σας έχω δείξει και το κλασικό πρόβιο κοντοσούβλι. Θα τα δείτε στο παραπάνω link. Δικαιούμαι λοιπόν σήμερα να πάω ένα βήμα παραπέρα. Γεια και χαρά καλοί μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδηγεί σήμερα να πάμε την Προβατίνα ένα βήμα παραπέρα. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά. Καλά ψησίματα σε όλους. Για 1,5 κιλό κρέας, 12 γραμμάρια αλάτι, ανθό αλατιού. Δεν βάζουμε πολύ αλάτι γιατί θα συμπληρώσουμε στο τέλος. 1,5 γραμμάριο πιπέρι μαύρο, 1 γραμμάριο κιουμπέμπα πιπέρ, μια κουταλιά της σούπας δένδρο λίβανο και όλα αυτά θα τα χτυπήσουμε στο γουδί. Χτυπάμε καλά για να ενωθούν τα αρώματα των μπαχαρικών με το αλάτι και έτσι θα έχουμε ένα αρωματικό αλάτι. Θα προσθέσουμε και μια πρέζα σουμάκ. Πηγαίνει πολύ στο πρόβατο. Έτοιμα. Η συνταγή που θα σας δείξω σήμερα θέλει λίγο κόπο. Έχω ξεκοκαλίσει πρόβιο από την εφραμιά μέχρι τα πρώτα πλευρά. Έχει φύγει όλο το κρέας μαζί με το δέρμα και το λίπος. Και πήρα αυτό το κομμάτι. Εδώ πέρα είναι αυτό που λέμε μπριζόλα, το οποίο το έχω φιλετάρει και το έχω ανοίξει προς τα έξω. Όσα κομμάτια ψαχνού κρέατος ήταν μέσα σε λίπος, τα καθάρισα και πήρα το ψαχνό. Και αυτό θα το βάλουμε, θα το κατανείμουμε ενδιάμεσα ομοιόμορφα. Πάμε πρώτα με τα μπαχαρικά μας που έχουμε ετοιμάσει. Κοιτάζουμε να γίνεται ομοιόμορφη κατανομή των μπαχαρικών, είναι πολύ σημαντικό. Θα στρώσουμε και τα κομμάτια που έχουμε καθαρίσει από το λίπος και αυτά ομοιόμορφα. Δεν το πάμε άκρη-άκρη για να μπορούμε να το τυλίξουμε. Δεν είναι και πολύ δύσκολο. Απλά αυτή η διαδικασία το
ξεκοκαλίσματος και του ανοίγματος καλό είναι να σας την κάνει ο χασάπης, γιατί δεν είναι κάτι που γίνεται εύκολα από τον καθένα μας. Πριν προχωρήσω στο δέσιμο, θέλω να επισημάνω για ακόμα μια φορά πως είναι πάρα πολύ σημαντικό να συνοδεύουμε τα ψητά μας με ψητά λαχανικά, ομές σαλάτες. Εμείς σήμερα θα έχουμε πιπεριές ψητές, θα κάνουμε σαλάτα, πράσινες πιπεριές που θα συνοδέψουν το ψητό μας, ξερά κρεμμύδια και ντομάτες πομοντόρο, οι οποίες έχουν πολύ σάρκα και είναι πολύ καλές και κατάλληλες για ψήσιμο. Και θα έχουμε και μανιτάρια για τους λάτρεις των μανιταριών και αυτά ψητά. Πάμε να το δέσουμε. Φυσικά αυτά τα κοκαλάκια δεν είναι για πέταμα. Θα τα κόψουμε, θα τα βράσουμε και έχουμε δύο επιλογές. Ή να κάνουμε σούπα ή να μαγειρέψουμε με αυτά φασολάκια πράσινα από τον κήπο μας. Καλοκαίρι είναι, εγώ αυτό θα κάνω. Πολύ ωραία, τώρα είμαστε έτοιμοι να δέσουμε το ψητό μας και να το κρατήσουμε σταθερό. Τελειώσαμε με το δέσιμο και είμαστε έτοιμοι να το περάσουμε στη σούβλα. Εδώ θα χρειαστούμε ειδικά μικρά δίχαλα που θα το συγκρατήσουν για να μην περιστρέφεται γύρω από τη σούβλα. Και φυσικά τετράγωνη σούβλα βοηθάει καλύτερα. Τοποθετούμε τα κάρβουνα μέσα στη σκάφη ψησίματος, υπολογίζουμε τι μήκος καταλαμβάνει το ψητό μας και βάζουμε προς άνομα στην κορυφή, βαμβάκι με ενόπνευμα, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Θα ανάψουμε και μια φωτιά δίπλα για να ψήσουμε τα λαχανικά μας. Τώρα απολαμβάνουμε την παρέα ώσπου να γίνουν τα κάρβουνα. Και το ψήσιμο αρχίζει. Βάζουμε τη σούβλα λίγο ψηλά, να είναι λίγο μακριά από τη φωτιά και καλό είναι να σταχτώσουμε και λίγο τη φωτιά γιατί είναι πάρα πολύ δυνατή. Να αντέχει το χέρι μας περίπου 4 με 5 δευτερόλεπτα. Απλώνουμε και τα άλλα τα κάρβουνα για να ψήσουμε τα λαχανικά μας. Κρεμμύδια και μανιτάρια στη σούβλα. Και πιπεριές φλωρίνης στη λάμα. Ψητά λαχανικά ή ομές σαλάτες πρέπει να συνοδεύουν πάντα τα ψητά σας. Σε λίγο θα πάμε στον κήπο μας να κόψουμε και τις πρώτες μας ντομάτες για φέτος. Οι ντομάτες μας στον κήπο έχουν οριμάσει, είναι οι πρώτες που παίρνουμε, γιατί είπαμε στα ψητά μας χρησιμοποιούμε σαλάτες εποχής και αν είναι και από τον κήπο μας ακόμα καλύτερα. Και οι πιπεριές μας. Η φωτιά μας ήταν πάρα πολύ δυνατή, γι' αυτό ανέβηκα μία σκάλα παραπάνω. Εδώ στα λαχανικά μας θέλουμε δυνατή φωτιά. Λίγο λαδολέμονο στα μανιτάρια
για να μην στεγνώσουν. Μπορούμε να ρίξουμε λίγο αλατορίγανη στην ντοματούλα, ενώ είναι ανοιχτή, να πάρει γεύση. Η προβατίνα μας είναι ακόμα ψηλά, ενώ τα λαχανικά ψήνονται. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα έχουν πάρει οι ντοματούλες μας. Κατεβήκαμε πιο χαμηλά στη φωτιά, γιατί ήδη μέσα έχει αρχίσει να ψήνεται. Οι ντοματούλες μας έχουν πάρει ένα υπέροχο χρώμα και όπου να είναι θα τις βγάλουμε. Αργό ψήσιμο στην αρχή, γιατί δεν πρέπει εξωτερικά να αρπάξει που λέμε το κρέας, δεν πρέπει να καεί. Πρέπει να πάει σιγά σιγά. Σε λίγο θα πάρουμε και μια θερμοκρασία, να μετρήσουμε πόσο είναι περίπου το εσωτερικό για να ξέρουμε πού βρισκόμαστε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό σε τέτοιου είδους ψησίματα να χρησιμοποιούμε το θερμόμετρο. Η πρώτη μας σαλάτα είναι έτοιμη. Πιπεριές φλωρίνης με μπόλικο ξύδι, μπόλικο λάδι και αλάτι. Και φυσικά μπόλικο σκόρδο. Όσο προχωράει το ψήσιμο, εμείς θα βάλουμε και μερικές πατάτες να γίνονται. Πατάτες, σαλάτες, ομές, ψητές θα συνοδεύσουν αυτό το υπέροχο πρόβατο. Από τις εξωτερικές θέσεις θα περάσουμε στις εσωτερικές για να είμαστε πιο κοντά στη φωτιά. Θα ανοίξουμε και λίγο τη φωτιά γιατί τώρα θέλουμε δύναμη. Πολύ δυνατή φωτιά. Σε λίγο θα κατέβουμε ακόμα πιο χαμηλά στην τελευταία θέση και θα δυναμώσουμε ακόμα πιο πολύ τη φωτιά, γιατί πιστεύω πως είμαστε έτοιμοι εσωτερικά. Ας πάρουμε και μια θερμοκρασία. ...76 βαθμούς. 78, κοντά στους 80. Σε λίγο θα κατεβούμε πιο χαμηλά. Αρχίζει να παίρνει χρώμα. Ώρα να κατέβουμε πιο χαμηλά, να ψήσουμε σε δυνατή φωτιά για 10 λεπτά, 1 τέταρτο. Θα την ανοίξουμε κιόλας. Ενώ εδώ δίπλα θα βάλουμε σχάρα και θα ψήσουμε μερικές φέτες ψωμί. Κοντά στη φωτιά, την οποία τη δυναμώνουμε όσο μπορούμε περισσότερο. Πρόβιο κοντοσούβλι, όπως δεν έχετε ξαναδοκιμάσει. Έχει αρχίσει να φρίζει έντονα, που σημαίνει ότι έχει ψηθεί και είναι ώρα σιγά σιγά να το βγάλουμε. Αυτό το στάδιο είναι πάρα πολύ κρίσιμο, γιατί υπάρχει κίνδυνος να το στεγνώσουμε. Το έχουμε βγάλει και θα τυλίξουμε για 7 έως 8 λεπτά με αλουμινόχαρτο για να μαλακώσει πιο πολύ, να μην χάσει τα υγρά του. Και καλό είναι να το αφήσουμε εδώ να περιστρέφεται αυτά τα 7-8 λεπτά. Ήρθε η ώρα της παρδάλας για να δούμε τι κάναμε. Καταρχήν είναι καλό ψημένο. Θα το κόψουμε σε λεπτές φέτες.
το αλάτι με το θυμάρι και τη ρίγανη που ετοιμάσαμε για να δώσουμε έξτρα άρωμα και γεύση, και κάτι ακόμα για αυτούς που ξέρουν, μια πρέζα σουμάκ, ανατολίτικο μπαχαρικό από τον καρπό αγριοτρενταφυλλιάς. Και τώρα ήρθε η ώρα που τόσο πολύ περίμενα. Να δούμε τι κάνουμε. Φυσικά εγώ λίπος δεν τρώω, αλλά μόνο ψαχνώ. Απίστευτο. Τέλεια γεύση. Πολύ μαλακό, πάρα πολύ ζουμερό. Βλέπετε εδώ. Τέλειο. Όσοι από εσάς έχετε το μεράκι και μπορείτε να ετοιμάσετε ένα τέτοιο κουντουσούβλι, θα έχω να σας πω ότι δεν θα έχετε δοκιμάσει κάτι καλύτερο. Τολμήστε το. Πιπεριές πράσινες ψητές, εάν βάλετε και καυτεράς θα είναι ακόμα καλύτερα, και ντομάτα ψητή. Το ψωμάκι μας και καλή μας όρεξη.